ελέγχει. Άστον ρε, αυτό το ελέγχει, δεν χαζός είναι. Έχει μεγάλη πορεία, έχει μεγάλη πορεία. Βούτυξε, σχεδόν βούτυξε. Πίνει και το νερό του. Άστα να πέσει, άστα να πέσει. Γιατί πάνω δεν μπορεί. Τον έχει καταπιέσει το μπάμπα. Άστα να παίξει λιγάκι. Αγόρινα μου! Αγόρι μου εσύ, αγόρι μου! Γι' αυτό σου λέω δεν θέλω. Κουτρουβάλισε! Πάμε αγόρι μου, πάμε αγόρι μου! Έλα, δεν παθαίνει τίποτα το σκυλί ρε. Θα πέσω εγώ να τον πιάσω, μην ακούσεις. Θα το πάρει το ρεύμα. Πιάσ' το κύμα! Να μου βγάζει μια αγάπη. Πρέπει να χτύψεις τη πέτρα. Ρόκι, μου πας τόσο μέσα. Άστα να το... Ρόκι. Άστα να παιδί. Σκάει το κύμα, δεν είναι... Δεν πάει και το σκάει. Το καλύτερο βίντεο είναι αυτό. Κοίτα, τι ωραίο βίντεο είναι. Ένα χαρεί το σκυλάκι μου, ωραία.